22 Δευτέρου, πύλη συναισθηματικής πληρότητας. Και επειδή όλα είναι ροή και σε αυτή την πύλη χρειάζεται να μάθουμε να αφινόμαστε, να ακουμπάμε τα συναισθήματά μας, να τα αποδεχόμαστε και να επιτρέπουμε στη διαίσθησή μας να μας καθοδηγεί. Εγώ σήμερα δεν πρόλαβα να κάνω το βίντεο πιο νωρίς και το κάνω τώρα, στον αποκριάτικο χορό του σχολείου. Είναι λοιπόν μια μέρα που χρειάζεται απλά να αποδεχτούμε όλα μας τα συναισθήματα, να καλωσορίσουμε τη θηλυκή αρχή μέσα μας, που θα μας οδηγήσει στη διαίσθηση, στην ψυχή μας και απλά να αφεθούμε με εμπιστοσύνη στη ζωή και εκεί που μας οδηγεί η ίδια η ζωή. Να μην ελέγξουμε τίποτα, να μην φοβηθούμε τίποτα και να αγκαλιάσουμε τη νέα μας εκδοχή που έχει μέσα διαίσθηση, αποδοχή, πίστη και άφημα. Αφινόμαστε στη ροή με αγάπη και τι άλλο, Νικολίνα? Με αγάπη. Και πίστη στη ροή. Και πίστη. Αγκαλιάστε τα συναισθήματά σας, όποια και αν είναι αυτά, που σίγουρα κάτι έχουν να σας πούν.